Above rated rookie, το πλοντάρεις και το σλιβάρεις. Κάποιο parallel. Missy rated rookie, αυτόγραφο στο 75. Καλό. Πολύ καλό, πολύ καλό. Ποιος. Πολύ καλό. Χατζούλη καλό το Χαν τελικά. Οι ζούτσες. Νούμπιν. Σμιθ. Μπράιαν Τόμας στο Notoriety στα 15! Σίγουρα αγοραστές. Από fuckpack! Σίγουρα αγοραστές. Ποιος έχει Jags? Χόι! Ωρε κάρτα! Όχι ρε, λέω, άμα περιμένουμε κι άλλο για τον Παπαδόπουλο. Λοιπόν, κι άλλο gold. Πολύ gold ρε φίλε. Πένιξ! Πολύ καλό, 7 στα 17! Αυτό είναι ωραίο. Αυτό είναι ωραίο. Τελικά πληρώθηκε ή όχι, ούτε θυμάμαι. Αστέρι μου, μην αγχώνεσαι μπρο, είμαστε εδώ για σένα. Απαπαπαπαπαπα. Ποιος έχει? Στο δουλάρα. Και του λέμε έχεις, είναι καλός σπορ. Σε καλή μεριά μπρο. Και τι, πάμε για Μπέκετ. Πάμε για Μπέκετ. Θα τα συζητήσουμε τώρα για την Μπέκετ περίεργα. Θα ψιλοκράξουμε. Εγώ την Μπέκετ δεν την κράζω. Ξέρεις πώς Εγώ θα πάω. δεν με νοιάζουν οι βαθμοί. Έγινε κάτι περίεργο που δεν μπορώ να το καταλάβω. Εγώ προσωπικά. Μην με φορτώσεις τώρα. Θα σε φορτώσω. Άντε φόρτωσέ με να τελειώνω. Γεια σου ρε λοχός μου. Λοιπόν, Α, τώρα κατάλαβα. αυτό είναι το submission που κάναμε και αυτή η πρώτη κάρτα είναι του Ρομπέρτο Κάρλος, το One of One το auto από τη φουτέρα. Το θυμάστε όλοι, μαζί το ανοίγουμε για να το βλέπει και ο Χρυσάφης, ο Slim που είναι δικό του. Έτσι μας το στείλανε, πρώτη φορά το άνοιξα, το είδατε. Unavailable, κριτήρια εδώ τίποτα. Authentic ούτε τικαρισμένο. Να η κάρτα, αυτό το βάλαν αυτοί. Not enough info available, ο τύπος πρέπει να έβαλε μια κότα πάνω να περπατήσει για να γράψει με μελάνι στα δάχτυλα. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό, γιατί θέλω να το βγάλω, γιατί από πίσω λέει autograph. Και μπροστά λέει ότι είναι αυτό. Φουτέρα unique one of one gold frame features that player autograph has been individually made so that only exists worldwide. Ξεκινάμε λοιπόν και πάμε στο κομμάτι των βαθμών. Μάμπα για μαλάκος, Master Rookie, Mega Crack. Εννιαράκης. Ναι. Όλα δεκάρια στην PSA. Εννιαράκης. Εντάξει, δεν το ξέρουμε. Τα εννιάρια, να είσαι δίκαιος. Κάποια από αυτά θα ήταν. 8,5. 8,5. Εξαράκης. Εντάξει, αυτή η μαλάκα δεν σποσίζει. Εντάξει, άντε το δέχομαι. Δείτε εδώ. Έλα, το δέχομαι. 9,5. Εντάξει, αυτό είναι καλό ρε μαλάκα, να είσαι δίκαιος. Αυτό ήταν δεκάρι στην PSA. Αυτό ήταν δεκάρι λογικά στην PSA. David Beckham. Ωραίο αυτογραφίσκο στα 10. 9 η κάρτα, χοντρή. Πιανού, λέγε και ονόματα. Του Slim. Okay. Και 10 το αυτόγραφο. Του Slim. Δες τον παιδάκι, μπρο. Από EPL είναι αυτό, Παιδάκι. Εστεβάω στα 10. Μπουμ! Μισό στρατάκι μου, θα κάνω τα πάντα. Ένα δευτερόλεπτο να τελειώσουμε με τις βαθμές. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο. Έντρικ, εννιάρι, Πίκοκ. Εντάξει με τον Gold. Γιώργο, τι 9 γάμο το σπίτι σου. Δες εδώ μαλάκα. 19,5. Αυτή είναι η δικιά μου. Silver βλέπω από πίσω. Τι 9 βρε γάμο το κέρατό σας. Στο case hit, το rated rookie, το gold. Καρτάρα, δείτε εδώ. Κάτω από το μικροσκόπιο μπορεί να είναι αλλιώς. Okay. Αυτή είναι το αδερφού σου. Χαρά που έκανε. Δεν ξέρω, δεν του είπα αυτό, δεν ήξερα. Νομίζω έμαθε. 8,5 του είπα ότι δεν ήταν μεγάλο. Στα 10, 8,5 έχει πάρει 10 centering. Ακραίο. Αυτή είναι του Caps. 9,9,9,9,5. Και του Jaime, και αυτή είναι του Slim. Τι 8,5 είναι μάλακα. Δες εδώ τι ωραία κάρτα. Θα ήταν με καλό βαθμό αυτή μεγάλη κάρτα. Να, αν εδώ, αυτός να γίνει το, που να έχει το, το να potential. το. Ναι, Σαλόν. Μπογδάνοβιτς και εδώ τι έχω. Wemby, Nobility. Θα σταματήσουμε να φωνάζουμε για το Wemby φέτος. Δεν θέλω να το δω αριθμημένο το mobility. Μπρόνι ήταν αυτό, είδα καλά. Dalton Necht, δεν είναι ο Μπρόνι. Στα 10! Το πρώτο magnetic της χρονιάς. Δεν έχω φέρνει γενικά γιατί θα γίνει χαμός σήμερα. Μεγάλο.
Πολύ μεγάλο. Και το hit είναι για τον... Πολύ μεγάλο. Artist proof. 1 στα 10. Ναι. Σουμερός. Οκ, άρα καλό σιτάκι λοιπόν. Όπα, να το, case hit κύριε, case hit. Το είπα, το έλεγα, το μελέτησα τον Dreamcaster, έτσι. Το μελέτησες, αυτό είναι. Το μελέτησα, αυτό πρέπει να είναι. Αυτό είναι, σίγουρα. Αυτό είναι. Δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο. Δεν μπορεί, γιατί είναι αυτά τα χρώματα της ονειροπαγίδας. Εν τω μεταξύ το είδα στο checklist. Δες το λίγο. Είναι ακραίο, το βλέπεις. Από τα πιο όμορφα. Magnetic θα λέω παρακαλώ. Είναι σότα είναι. Ant-Man! Δεν είναι καρτάρα τώρα. Πανέμορφο μαλάκα, Πανέμορφο. Μαλάκα, πανέμορφο. Τρομερό design. Και sparkling, πολύ ωραίο. Μαλάκα, Ψυχαντέλικα. φοβερό. Δεν έχεις ένα ταβάνι. Ζάχα μόνο. Μπρο, τι είναι αυτό. Θα μας πει ο κύριος Σαμ. Τι έγινε εδώ, γιατί τον έφαγε ο ποντικός. Γιατί τον Ντόμπιτ τον κάνατε έτσι, ρε μαλάκες. Πάλι καλά. Αυτή είναι one of one, bro. Ντέμι Κάρτερ, Παναγία και Χριστέ. Στείλ το PSA. Μπουμ! Μπέκετ. Ωραίο! Μπρόνι. Μπρόνι και Knecht Ωραίο. Dual στο Rise and Shine. Να τη λιβάρω τώρα να το πω. Ναι, τι δεν την κάνεις, ρε μπρο. Σαμ, Φιλιππόφσκι, Εντέι. απάντησέ μου σε κάτι, ρε μπρο. Θέλω απάντηση όμως. Αυτό βγήκε μέσα από φακελάκι. Μαλάκα. Τι είναι αυτό, ρε. Κάρτα. Αυτό βγήκε έτσι μέσα από φακελάκι. Κάτι purple numbered εδώ νομίζω έχω. Είναι στα 2-10 και είναι ο Λαϊά του Λάτου. Τον έχουμε βρει Πάλι μωρέ, φτάνει. για τα Colts σε καλή μεριά. Luke McCaffrey για τα Commander. Το τρώει το φαΐ το coach. Road to the Super Bowl και τα λοιπά και Συμπάγια τα το λοιπά. Last Pack Magic. Δεν έχω κάτι. Αυτό θα το περιποιηθείς εσύ. Ανέλπιστο! Δεύτερο ότο! JJ McCarthy! Αριθμημένο στα 199. Πολύ καλό. Ένα auto έχει μέσα. Ναι. Και βρήκαμε δύο και το Και δεύτερο βρήκαμε έχει δύο και δεν είναι McCarthy number. Πανέμορφη κάρτα. Ωραίος στην πάρα μου. Rated Rookie Auto. Presentation έχουμε. Α, και αυτό είναι. Όχι, δεν είναι. Πλέον δεν είναι το presentation. Έχουμε βγάλει Τι 4 δεν είναι, από case. SSP. Είναι, απλά δεν είναι case kit. Έχουμε βγάλει 4 Είναι σπίμα. στο ίδιο case. Όχι, SSP είναι. 4 στο ίδιο case. SSP4 σε ένα case, ρε μαλάκα, ξέρεις, είναι λίγο αντίθετη όρη. Δεν γίνεται όμως. SSP το χαρακτηρίζει. Ορίστε. Για Dalton Knecht. Αυτό είναι μεγάλο, ας πούμε. Ωραίο. Και τον έχουν και σαν. Rookie. Στο Peaky Blinders μου θυμίζει τον πρωταγωνιστή εδώ, ρε μαλάκα. Μεγάλο για τους Lakers. Μάγκες, έχουμε βγάλει ένα LeBron, ένα Tatum, έναν Pepe Gallon και τον Knecht. Τα θέλω. Και πάμε να βγάλουμε κάτι μεγάλο, ρε κορίτσι. Please, one time. Gold είναι. Μαλάκα είναι gold. Πρέπει να είναι gold. Το βλέπεις το gold, έτσι. Είναι gold ή είναι κανένα insert τώρα της πούτας. Λέιλα, συγκεντρώσου. Holiday. Silver για Bam Adebayo. Οι κάρτες αυτές, αν είναι πανδύσκολο, το ξέρετε. Αν χιτάρεις, χίταρες μαλλιά. Miami Heat για Bam. Τσέταρος στο Red. Εδώ είναι το αυτόγραφο που είναι ανάποδα. Το οποίο αυτόγραφο Uniformity για Λούκα. Πανέμορφο, το Silver. Μαλάκα. Ας είναι gold. Δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο, ρε μάμπα. Lakers είναι. LeBron. Στα 10. Δυστυχώς, μεγάλο shit. Δυστυχώς δεν είναι το ticket. Αλλά είναι στα 10 βασιλιάς. Εδώ είσαι, ρε Λέιλα. Βασιλιάς στα 10 από contender σειράρα. Θα θέλαμε το ticket. Μεγάλο hit. Και έχω και φακέλους εκεί για τα ούπι. Εδώ έχω κάτι. Σίγουρα. Άρα καλά διάλεξες για τον Οικονομίδη θεωρητικά. My era begins στο Ιβεντάκης. Ω! Monkey D. Luffy wanted! Υποψήφιος αγοραστής κατευθείαν! 100% το θέλω chat.
οποίος δεν είναι πολύ κακός. Ο Μογμπό. Ο Τζακόμπε μου αρέσει πιο πολύ βέβαια. Σαλόν. Από το Ρόντο. Έρχομαι. Εμένα ο Σιντ μου αρέσει από το Ρόντο. Σαλόν σε πολύ ωραίο κολορ ματσάκης. Δηλαδή έχουν 3 ρουκάδες έχουν αυτοί. Ω, Αξιόλογοι. από Blaster το hit. Σε καλή μεριά για το Houston number για Rich Shepard. Δεν μιλάς στο τηλέφωνο. Τα streaming, τα community, δεν Όπα, τα όπα, ξέρεις. όπα. Τζακόμπε Water στα 10 κύριοι. Αυτό είναι καρτάρα. Αυτό είναι καρτάρα, Αυτό είναι μάγκες. καρτάρα. Αυτό είναι καρτάρα για το Toronto. Ποιος έχει το Ρόντο ρε. Αυτό είναι καρτάρα. Μαλάκα, στο δεύτερο Ο break. Αργυρόπουλος. Εμένα ο Σιντ σου λέω μου αρέσει, είναι σφινοσάκι. Χώνεται. Σ' αρέσουν οι σφινό. Αμαν, μαλάκα το κουτί έχει κέφια. Τζέιλεν Wells στα 199 παρακαλώ. Λίγο με τρόμαξες. Σαμπρό. Είσαι σαν Big Σαν Bubble. ζαχαρωτό. Είσαι σαν Big Πώς Bubble λέγονται? ρε μαλάκα. Αυτά που τα ψήνουν στην Αγγλία και τα τρώνε. Τα marshmallow. Σαν τέτοιο που φουσκώνει είναι. Αχ Θεέ μου. Σίμψον. Boom! Zion! Κάποιος μου ζήτησε presentation. Το κουτί. Εντάξει, αυτό παίζει να είναι από το δεύτερο, γιατί αν είναι όλα από ίδιο Όχι, κουτί. όχι, το ίδιο κουτί είναι. Αυτό είναι το άλλο. Δεν έχει πάει από αριστερά δηλαδή. Ακραίο κουτί. Θα ήμουν όχι happy. Ακραίο κουτί και ποιος έχει. Το θέλω κιόλας Ο έτσι. Ρίγας. Οι Μίτσελ Ενές, όπου δεις Μίτσελ Ενές είναι κάτι ιδιαίτερο. Δεν είναι σε ομορφιά. Είναι όμορφο. Ω παλάκια. Να το! Πάλι θα πάρουμε κι άλλη κάρτα. Σάρ κιόλας. Ποιος Ρουκά. έχει, ο Ταλαμπέκος. Ταλαμπέκο! Η κάρτα μένει εδώ ρε. Σαν 50k λένε αυτή ρε. Όχι σε αυτό το stream. Ούτε καν ticket ήταν. Ένα μεγάλο ticket πρέπει να βρούμε. Λούκα. Season ticket, όχι rookie ticket φυσικά. Λούλου, θέλω να δω κάτι μεγάλο. Walls. Rookie περσινός. Δεν νομίζω ότι πάει κάπου. Ο Μασιές. Δεν έχει παίξει ποτέ του. Λούκα. Καλό. Αριθμημένο Καλό, λογικά. καλό, καλό. Νομίζω ότι είναι αριθμημένο. Θα δούμε μετά την άρνηση. Detroit περσινό. Με ο Σάρ. Ο Σάρ, Με ναι. Σάσερ. Όχι Α, μόνο. και Σάσερ, ναι. Καλό. Άμα είναι στα 10 ή κάτι Μπορεί είναι να πολύ το μεγάλο. ticket. Μπορεί να το ticket με ότο και κάτι με. Ότο είναι, αλλά το θέμα είναι να είναι και αριθμημένο στα 10, ξέρω εγώ. Από μπροστά είναι άρνηση. Ο Λούκα είναι. Όχι, στα 25 Στα 25 είναι είναι ο Λούκα. Ο Λούκα είναι πολύ μεγάλη κάρτα. Στα 25 είναι. ο Λούκα. Δηλαδή θέλω να πω είναι ωραία κάρτα. One of one έχεις από πίσω ρε μαλάκα. Ότο. Ναι. Εγώ κοιτούσα αυτό. One of one έχεις ρε μαλάκα. KD. Ακραίο. Suns. Ακραίο, ακραίο. Και Grady Dick. Θα τα δούμε τα άλλα. Ακραίο. Ακραίο! Στα 75 και Silver. Suns έχει ο Πλάσκας. Αλίμονο. Ωραία κλείνουμε τη μέρα. Τσάτ. Και πάμε και στο Black, κύριε. Ω, Case Hit παρακαλώ. Είναι. Στο Black για Xavier Worthy. Και κάποιος, ο Δελιτζό νομίζω έχει πρώτα. Εκπληκτικό! Πω. Case Hit είναι ένα από τα Case Hit. Θα μπει σε Magnetic φυσικά. 100% τι λέμε. Two color patch για Javon Baker στα 2.49 RPA. Cordell Stewart στα 50 RPA. Δεν σε δω υπογραφή. Γεια σου Ταφίλου. Τι ωραίο patch ρε. Πατσάρα. Άμα δεν είχε αυτό, έκανε Pepsi patch. 3,70 σε είπαμε. Πάρα πολύ ωραίο rookie Keon Coleman για τα Bills με 4 color patch. Πολύ ωραία κάρτα είναι αυτή. Και ρουκά. Και επίσης ρουκάς για Stewart των Titans, τίποτα σημαντικό. Δεν ξέρω, μπορεί να βγάλουμε και κάνα τέτοιο μπρο. Όπαρε! Μάγκα! Μάγκα, είδα καλά! Δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Μάγκα είναι μαλάκα! Μα το Χριστό πρέπει να είναι μάγκα. Ή κάνω πολύ μεγάλο λάθος ή είναι μάγκα. Μην μας ξεκινάς με Μα κάνα δες λάθος. αυτό εδώ είναι μόνο στη μάγκα, μπρο, να ξέρεις. Είναι μάγκα μάλλον. Τα βλέπεις. Δες το, τα βλέπεις τα τέτοια. Είναι μάγκα, μπρο. Μην είναι ο Ρότζερο απλός, ρε φίλε. Όχι ο χρυσός, ρε φίλε. Το ξέρω ότι δεν είναι ο χρυσός. Ας είναι μάγκα, ρε φίλε. Έχει κι άλλα μάγκα. Boom! Stacks! Boom! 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 Για τον Νίκο τον Μπασά σου λέω έρχεται! Στα έλεγα σήμερα στο τηλέφωνο! Στα έλεγα Δεν τον άφησα Πεπέγκα! το χαρί τον άνθρωπο κατευθείαν. Στα έλεγα Πεπέγκα! Στα έλεγα!
Να μην στα έλεγα! Μέχρι τώρα. Ναι. Θέλω να βρω και ένα πόστερ, να πάρει και μια ωραία καρτούλα ο Γλάρος. Γιατί θα μπορούσε να έχει βρει τη μάγκα. Να μην. 50-50 τώρα, εντάξει. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Και ο Πασάς έπρεπε, ρε φίλε. Μπαίνει με το Ζούτσο. Κάτι έχουμε εδώ. Κύριε μαλάκα. Δεν σου είπα, ρε μαλάκα, ότι θα σου βγάλω πόστερ. Τι γίνεται σήμερα, μήπως πάμε καζίνο μετά. Πάμε ένα Regency. Ρε μαλάκες, μαμπά, ετοιμάσου να αγοράσεις, μπρο. Για πάμε. Μπουμ! Μπάγκι! Μπάγκι! Δεν το έχει. Όχ. Πάει το χιλιάρικο σήμερα. Έχει στείλει ήδη στο γράμμα. Πάει το χιλιάρικο σήμερα. Παίρνουμε αναγκαστικά, λέει. Ή μου στέλνει, δώσ' το τηλέφωνο του Γλάρου. Λογικά θα βγει ο Σάι. Τσογκα! GL bro. Αν δεν έβγαινε SGA, είχα πάει τρελό τάφο. Ναι, bro, ήταν πολύ καλό. Σώθηκε όλο το κουτί. Σίγουρα παίρνεις το κουτί πίσω. Όπα, Λούκα. Λούκα στα 15! Τσογκάρα το βρήκε στο γύρο. Λούκα στα 15! Μπουμ! Πω shit, Παναγία μου! Μπρο, μπορεί να μην έχω βγάλει hit και hit. Μπορεί να μην έχω χάρη. Δεν... Πω μαλάκα! Έλα, Λούκα, ρε μαλάκα, πάρ' το, Λούκα, ρε μαλάκα, τι συζητάμε, στα 15! Καιρούκι level 4! Παναγιά μου, Dalton Knecht, τι κουτί είναι αυτό! Κουτάρα είναι αυτή, ρε μαλάκες! Τι κουτί είναι αυτό, ρε μαλάκα! Δεν προλαβαίνω τα magnetic!